Ο νικητής των εκλογών του περασμένου Οκτωβρίου, Κρίστοφερ Λάξον, είναι ο επικεφαλής του νέου τρικομματικού κυβερνητικού συνασπισμού της Νέας Ζηλανδίας. Ο επερχόμενος συντηρητικός πρωθυπουργός παρουσίασε τη σύνθεση της κυβέρνησης που περιλαμβάνει δύο μακροχρόνιους πολιτικούς αντιπάλους, οι οποίοι θα εναλλαχθούν στο ρόλο του αναπληρωτή πρωθυπουργού. Για την πρώτη τριετία θα αναλάβει ο 78χρονος Winston Peters και για την επόμενη ο 40χρονος David Seymour. Με τους δύο να έχουν ανταλλάξει προσβλητικούς χαρακτηρισμούς πολλές φορές στο παρελθόν.